Έχουμε κοντά μας τα παιδικά τμήματα παραδοσιακού χορού υπό την καθοδήγηση του χοροδιδασκάλου Γιώργου Ζηλιά, τα οποία θα μας παρουσιάσουν χορευτικά καλικάλαντα. Έτσι τα λένε. Γιώργο, να έρθει εδώ ο κύριος Ζηλιάς να μας πει δύο κουβέντες για αυτά τα καλικάλαντα και να ετοιμαστούν και τα παιδιά να χορέψουν. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Καλές γιορτές να έχουμε με υγεία, να χαιρόμαστε τα παιδιά και καλή πρόοδο. Σήμερα εμείς θα παρουσιάσουμε τα καλικάλαντα. Είναι δηλαδή κάλαντα από διάφορες περιοχές της Ελλάδας, τα οποία επειδή τα παιδιά είναι εντυμένα καλικάτζαρι, τα έχουμε τροποποιήσει, τα έχουμε κάνει μια χορογραφία και τα χορεύουμε. Όπως ξέρετε, το έθιμο με τους καλικάτζαρους έχει ξεκινήσει από τα παλιά χρόνια. Είναι σαν τα αερικά τα οποία ανεβαίνουν την παραμονή των Χριστουγέννων στο ένομα της μέρας με τη νύχτα, για να μείνουν 12 ημέρες και να εξαφανιστούν την ημέρα των φώτων, αφού κάνουν διάφορες ανοησίες και ταξί στα σπίτια των ανθρώπων. Λοιπόν, τα παιδιά είναι εξαιρετικά. Σας ευχαριστώ για τη συνεργασία που έχουμε με το Σύλλογο και με τους γονείς. Να τα χαιρόμαστε, και με την Κατερίνα σήμερα τη χάνει να είμαστε φίλοι και συμμαθητές και είναι ιδιαίτερη η μέρα. Λοιπόν, για πάμε όλοι τώρα να δείξουμε στον κόσμο τι κάνουν οι καλικάτζαροι όταν μπουν στα σπίτια. Πάμε! Πάμε! Προσεκτικά, προσεκτικά! Λοιπόν, να μπούμε στις θέσεις μας. Λοιπόν, μπροστά το πρώτο τμήμα, τα αρχάρια παιδιά, οι υπόλοιποι να έρθουν εδώ πίσω, σε μένα να καθίσουν, εδώ πίσω. Τα παιδιά θα μας χορέψουν τα κάλατα της Τράκης. Στέλλα. Χριστός γεννιέται, χαρά στον κόσμο, χαρά στον κόσμο, σαν παλικάρια. Χριστός γεννιέται, χαρά στον κόσμο, χαρά στον κόσμο, σαν παλικάρια. Σαράντα μέρες, σαράντα νύχτες, η Παναγιά μας τιμωρούσε, τιμωρούσε, παρακαλούσε τους αρχαγγέλους, τους ιεράρχες. Χριστός γεννιέται,
περσινά παιδιά Χαρίων, το τμήμα παιδικό το πρώτο, θα χορέψουν τα κάλαντα της Ικαρίας. Ότι αυτά τα πανέμορφα καλικατζαράκια αξίζουν ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα. Δυνατό. Δεν νομίζω να είναι πολύ πιο όμορφα. Και το δεύτερο τμήμα θα χορέψουν τα κάλαντα της Χίου με τα πενέμα. Καλησπέριζω φέρνοντας αγέρα μυρωμένο. Καλησπέριζω φέρνοντας αγέρα μυρωμένο. Απ' τα φρισμένα κύματα χίλιο τραγουδισμένο. Απ' τα φρισμένα κύματα χίλιο τραγουδισμένο. Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε πέτρα να μοιραγήσει. Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε πέτρα να μοιραγήσει. Κι ο νοικοκυρής του σπίτου χρόνια πολλά να ζήσει. Κι ο νοικοκυρής του
σπιτιού χρόνια πολλά να ζήσει. Άγιε μου βασιλάκι μου και Άγιε μου Νικόλα. Άγιε μου βασιλάκι μου και Άγιε μου Νικόλα. Προστάτευε τους ναυτικούς στην ώρα του κυκλώνα. Προστάτευε τους ναυτικούς στην ώρα του κυκλώνα. Χρόνια πολλά να είστε καλά και εσείς και οι δικοί σας. Χρόνια πολλά να είστε καλά και εσείς και οι δικοί σας. Να'ρθουνε τα ξενάκια σας κι όλοι οι ναυτικοί σας. Να'ρθουνε τα ξενάκια σας κι όλοι οι ναυτικοί σας. Και όλους σας ευχόμαστε αγάπη, ειρήνη, υγεία. Σε όλους σας ευχόμαστε αγάπη, ειρήνη, υγεία. Καλή καρδιά, χαμογέλο και θεία ευλογία. Καλή καρδιά, χαμογέλο και θεία ευλογία. Άγιοι μηνιά κι Άγιοι χρονιά, ψήλοι μου δέντρο λιβανιά. Κι το γενναλίου του μεγάλου βασιλείου, βασίλημα από που και σε να πω κι από που κατεβαίνεις και βαστάς δώρα και ρένεις. Κάτσε να φας, κάτσε να πεις, κάτσε τον πόνο σου να πεις. Κάτσε να τραγουδήσεις και να μας καλωσορίσεις και να μας κεράσεις. Που να ζεις και να γελάσεις. Μπράβο, συγχαρητήρια! Και στα καλκαζαράκια αλλά και στο δάσκαλο βέβαια, τον κύριο Ζηλιά, και του χρόνου, μπράβο! Χειροκρότημα, δυνατό!